Με πρωτοβουλία της διοίκησης του ενιαίου φορέα κοινωνικής ασφάλισης ΕΦΚΑ, σε συνεργασία με την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Εργασίας, παρέχεται ασφαλιστική ικανότητα σε 245.000 ασφαλισμένους, που τους είχε διακοπεί άδικα και παράτυπα από την προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, σύμφωνα με σχετική ανακοίνωση του Υπουργείου. Με την έκδοση συνέντευξης εγκυκλίου από τον ΕΦΚΑ και την άμεση υλοποίησή της διαμέσου του πληροφοριακού συστήματος Atlas, οι εν λόγω ασφαλισμένοι μπορούν πλέον από τις 15 Νοεμβρίου 2019 να έχουν πρόσβαση στις παροχές και υπηρεσίες υγείας που δικαιούνται, χωρίς δική τους άσκοπη ταλαιπωρία και αχρίαστη επιφόρτηση των υπηρεσιών του ΕΦΚΑ. Όπως αναφέρεται σε ανακοίνωση του Υπουργείου Εργασίας, συγκεκριμένοι 245.378 άμεσα και έμεσα ασφαλισμένοι στερούνταν μέχρι και σήμερα τη δυνατότητα αυτόματης πρόσβασης σε παροχές και υπηρεσίες υγείας λόγω ασφαλμένης εφαρμογής της νομοθεσίας από το 2018, με αποτέλεσμα να απαιτείται η αυτοπρόσωπη παρουσία τους στα υποκαταστήματα του ΕΦΚΑ και καταβολή ποσών που δεν προβλέπονται από τον νόμο.